Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Σας καλωσορίζουμε το ΤΕ Πελοποννήσου στη σημερινή μας ενημερωτική εκδήλωση για τις ηλεκτρονικές άδειες δόμησης, τους ελεγκτές δόμησης και κάποια άλλα θεματάκια που θα δούμε. Έτσι, να κάνουμε μια μικρή αναδρομή, αν και όλοι τα γνωρίζετε. Όπως ξέρετε, πέρσι, μάλλον το 2017 με τον νόμο 4495 θεσμοθετήθηκε ο ηλεκτρονικός τρόπος έκδοσης αδειών δόμησης και πέρσι με σχετική υπουργική απόφαση ορίστηκαν οι διαδικασίες και καθορίστηκαν οι ηλεκτρονικές υπηρεσίες και ξεκίνησε η εφαρμογή. Σύμφωνα με την υπουργική απόφαση, ο διαχειριστής του ηλεκτρονικού πληροφοριακού συστήματος για τις άδειες είναι το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος. Θυμάστε όλοι ότι 3 Σεπτεμβρίου είχε μπει σε πιλωτική εφαρμογή το σύστημα, 15 Οκτωβρίου ήταν να ξεκινήσει, ξεκίνησε γύρω στις ακριβώς 15, μέχρι 31 Οκτωβρίου τέλος λειτουργούσε κανονικά. Σε αυτό το διάστημα επίσης θυμάστε ότι είχαμε κάνει σχετική ενημέρωση και μάλιστα να το πούμε, σαν ΤΕ Πελοποννήσου πρώτη μπορούμε να πούμε, είχαμε κάνει τις σχετικές ενημερώσεις σε όλους τους νομούς της περιφέρειάς μας, ξεκινώντας από την Τρίπολη που κάναμε και ιδιαίτερη ενημέρωση στους συναδέλφους, στα στελέχη των ειδών και πήγαμε και στις άλλες 4 νομούς. Στο υπόλοιπο διάστημα, μάλιστα, οι συνάδελφοι που είχαν εκπαιδευτεί, που τους είχατε γνωρίσει κατά διαστήματα της πόλης, δεν μπορούσαν. Είχαμε κάποια μορφή help desk βοηθητικό του βασικού που υπήρχε στην Αθήνα, το οποίο λειτουργούσε άψογα και συνεχίζει να λειτουργεί. Δεχόμασταν και εμείς ερωτήματα, είτε διαζώσεις, είτε τηλεφωνικά, είτε με mails. Δώσαμε και κάποιες απαντήσεις, απευθυνθήκαμε και στην Αθήνα. Διάφορα θέματα επιλύθηκαν, προβλήματα όμως συνεχίζουν να υπάρχουν και απορίες. Και συγχρόνως είχαμε κάνει και μια καταγραφή διαφόρων παρατηρήσεων που τα απευθύναμε εδώ προς την κεντρική διοίκηση. Κάποια προχώρησαν, βελτιώθηκαν, κάποια άλλα θα τα δούμε πάλι. Το ηλεκτρονικό σύστημα, η ηλεκτρονική έκδοση αδειών δόμησης, πρέπει να πούμε ότι είναι μια μεταρρύθμιση που πρότεινε το Εθνικό Επιμελητήριο, την είχε προτείνει από παλιότερα όπως όλοι ξέρετε. Είχαμε φτάσει στην πηγή, αλλά δεν ήπιαμε νερό το 14-15, ευωδόθηκαν τέλος πάντων. Έγινε πραγματικότητα η πρότασή μας. Είναι μια μεταρρύθμιση στα πλαίσια των θεμάτων του δομημένου περιβάλλοντος. Πολλά τα ωφέλη, τα γνωρίζουμε όλοι, να μην τα επαναλάβουμε. Θα δούμε και μετά πώς έχει κινηθεί όλο αυτό το χρόνο. Θα πείτε και εσείς την άποψή σας και τις παρατηρήσεις σας. Να πούμε ότι γενικώς το Τεχνικό Επιμελητήριο προωθεί ηλεκτρονικές υπηρεσίες και ηλεκτρονικές πλατφόρμες. Εκτός από στο νόμο 4495 έχουν θεσμοθετηθεί και άλλα εργαλεία, τα οποία είναι στα πλαίσια καταπολέμησης των αυθαιρέτων και συγχρόνως προστασίας και ελέγχου του δομημένου περιβάλλοντος. Αυτά είναι το Μητρό Ελεγκτών Δόμησης που ξεκίνησε πέρσι επίσης τον Οκτώβριο να εφαρμόζεται. Πλέον έχουν εγγραφεί πάνω από 4.000 συνάδελφοι ελεγκτές δόμησης και έχουν διεκπεραιωθεί τουλάχιστον 60.000 έλεγχοι. Μια και για νούμερα, όσον αφορά τις ηλεκτρονικές άδειες, έχουν εκδοθεί πλέον των 60.000 διοικητικών πράξεων με περισσότερο από 2 εκατομμύρια έγγραφα. Μητρό Ελεγκτών Δόμησης, λοιπόν, όπου συγχρόνως ανατίθεται στους ελεγκτές δόμησης και αρμοδιότητες να κάνουν το δειγματοληπτικό έλεγχο του 5% των αυθαιρέτων και να δέχονται και τις καταγγελίες των πολιτών για τα αυθαίρετα, να τις επεξεργάζονται και να κάνουν τις απαιτούμενες ενέργειες να συνεργάζονται με τη διοίκηση. Μιλάμε λοιπόν για ηλεκτρονικά συστήματα και για ηλεκτρονικές πλατφόρμες. Και βέβαια το πρώτο ηλεκτρονικό σύστημα, τα οποία όλα έγιναν με προτάσεις του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος. Και το πρώτο φυσικά ηλεκτρονικό σύστημα ήταν το καταγραφής και δήλωσης αυθαιρέτων, που λειτουργεί κάποια χρόνια τώρα. Και εδώ θα ήθελα να πω ότι πλέον η άποψή μας είναι ότι τα 4-5 τελευταία χρόνια δεν θα είχαν λειτουργήσει ίσως ο νόμος 4178 και 4495, αν δεν έβαζε ουσιαστικά πλάτη τότε. Την πολλή δουλειά την έκανε το Εθνικό Επιμελητήριο με κάποια φιλότιμα λίγα στελέχη του Υπουργείου.
σημαντικά λοιπόν θέματα και ξέρουμε και πόσο σημαντικό ήταν το θέμα και είναι της καταγραφής των αυθαιρέτων. Αυτά που γίνονται όλες προσπαθούν να θεραπευτούν όλα αυτά τα προβλήματα που υπάρχουν και να προχωρήσει η πολιτική που έχει χαράξει τέλος πάντων η πολιτεία εδώ και κάποια χρόνια, να σταματήσει το θέμα της αυθαίρετης δόμησης και να προχωρήσουμε πιο μπροστά. Εκτός μια και λέμε όμως για δράση του επιμελητηρίου, να πούμε ότι γενικώς προωθεί η δράση του Τεχνικό Επιμελητήριο με σκοπό πάντα και ηλεκτρονικά συστήματα, τα οποία όλα αυτά που σας ανέφερα και άλλα τα οποία έχει προτείνει και θα πούμε δύο λόγια, τα έχει οραματιστεί, τα έχει σχεδιάσει, τα υλοποίησε, τα υλοποιεί και τα εφαρμόζει το Τεχνικό Επιμελητήριο. Και μαζί μας σήμερα, που για αυτά που λέω τώρα θα πρέπει όλοι να τους ευχαριστήσουμε, είναι τα βασικά στελέχη του Τεχνικού Επιμελητηρίου, ο κύριος Παναγιωτόπουλος, η κυρία Ματάλα και η κυρία Δήμα, που χρόνια τώρα ασχολούνται με όλα αυτά τα θέματα και εργάζονται ακοπίαστα και πολύ σκληρά. Και βέβαια με επιτυχία στο τέλος της ημέρας. Αλλά πολύ σκόπος και πολλή δουλειά. Και πρέπει αυτό να το γνωρίζουμε και να το εκτιμάμε. Άλλες προτάσεις που έχουν γίνει προς την πολιτεία για βασικές θεσμικές μεταρρυθμίσεις, σε αυτό το πνεύμα πάντα, είναι όπως ξέρουμε η ηλεκτρονική ταυτότητα κτηρίου, από πολύ παλιά και αυτό. Περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει επιτέλους, θα εφαρμοστεί. Βασικό θέμα να έχουμε την καταγραφή όλου του κτηριακού αποθέματος της χώρας. Παράδειγμα τελευταίο, μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Τα δεδομένα όλα αυτά είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Παράδειγμα, θα πω πρόσφατο που είπε στο συνέδριο των Αντισυμβικών ο πρόεδρος ο Γιώργος Στασινός του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, το θέμα το φλέγον θέμα, επίκαιρο, και παλιότερα βέβαια επίκαιρο, είναι πολλά χρόνια, σε αντισυσμική θωράκιση των κτηρίων. Όταν έχουμε την ηλεκτρονική ταυτότητα, άμεσα εκεί μέσα μπορούμε να δούμε, να καταγράψουμε τα κτίρια τα οποία χρήζουν άμεσου ελέγχου σεισμικής τροτότητας. Ένα παράδειγμα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την ηλεκτρονική ταυτότητα κτηρίου, το μητρό αυτό. Πρόσφατα πρότεινε και ο πρόεδρος λόγω των φυσικών καταστροφών που τις είδαμε σε μεγάλο βαθμό και πέρσι αλλά και φέτος, την ανάγκη, χρόνια ανάγκη και αυτή στο ελληνικό κράτος, ενός ηλεκτρονικού μητρώου υποδομών, το οποίο θα δίνει στοιχεία, θα περιέχει όλες τις πληροφορίες για τις αρμοδιότητες, αλλά και για τις ανάγκες συντήρησης όλων των δημοσίων υποδομών. Τα παραδείγματα πολλά και ο ένας ρίχνει τις ευθύνες στον άλλον. Αυτά πρέπει να πάψουν κάποια στιγμή να γίνονται. Σε αυτό η σημερινή πολιτική ηγεσία έχει δώσει την υπόσχεση ότι θα το νομοθετήσει. Υπάρχουν αυτά σε κάποια πολυνομοσχέδια, όπως υπάρχει και η άλλη πρόταση του Εθνικού Επιμελητηρίου, ο ενιαίος ψηφιακός χάρτης. Τον έχουμε πει και αυτόν επανειλημμένος τι είναι. Σημαντικό εργαλείο, σύγχρονη λύση, ουσιαστική λύση για τη διοίκηση και για τους πολίτες, όλες τις πληροφορίες σε μια βάση στο υπόβαθρο του κτηματολογίου, όλες τις πληροφορίες για όλα τα γεωφορικά δεδομένα που χρειάζεται για να κάνουμε οποιαδήποτε δράση. Είτε λέγεται κάποια αγορά, είτε λέγεται να χτίσουμε κάτι, ένα χτίσμα, αν μπορούμε σε κάποιο χώρο, πού μπορούμε, πότε, τι περιορισμοί υπάρχουν, γιατί εκεί θα βλέπουμε τα πάντα, όπως έχουμε πει, οικοδομικές ζεμοτομικές γραμμές, όρια αρχαιολογικών χώρων, προστατευόμενων περιοχών. Όταν ολοκληρωθεί το κτηματολόγιο θα βλέπουμε και τα όρια των ακινήτων, των οικοπαίδων και πολλά άλλα. Και γι' αυτό έχουμε λάβει υπόσχεση ότι θα νομοθετηθεί και θα ξεκινήσει να εφαρμόζεται, με έναν ορίζοντα ότι κάποια στιγμή να υπάρξει πιλωτική εφαρμογή σε κάποιες πόλεις και σε κάποια χρόνια να εφαρμόζεται σε όλη τη χώρα. Σοβαρές λοιπόν μεταρρυθμίσεις, πάντα σε ηλεκτρονική βάση, όπως και αυτό που επιμένουμε, πλήρως ηλεκτρονικές αδειοδοτήσεις. Μεταρρυθμίσεις λοιπόν που μπορούν να βοηθήσουν εντάχει στη μείωση της γραφειοκρατίας, στη βελτίωση της καθημερινότητας των πολιτών αλλά όλων των μηχανικών και όλων των χρηστών, στην απλοποίηση και επιτάχυνση των διαδικασιών, των οποιονδήποτε δράσεων που αφορούν επιχειρηματικότητα και επενδύσεις. Με άλλα λόγια, όλα αυτά είναι θέματα που
αφορούν την ανάκαμψη της οικονομίας στη χώρα μας. Είναι πολύ σημαντικό ότι δικαιώνεται, θεωρώ, με όλα αυτά, λόγω του τεχνικού επιμελητηρίου διαχρονικά και ειδικά τα τελευταία χρόνια, ως τεχνικός σύμβουλος της πολιτείας, με το ότι η πολιτεία αποδέχεται τις προτάσεις μας και τις υλοποιεί. Οι δράσεις είναι πάρα πολλές, όπως σας είπα, όπως σας ανέφερα μερικές, επειδή είναι επίκαιρες και δεν είναι τις παρούσες να τις αναφέρουμε. Και δεν είναι μόνο στα θέματα της καθημερινότητας του μηχανικού, της καθημερινής στήριξης των μηχανικών, που ξέρετε όλοι προσπαθούμε να τα κάνουμε αυτά, ή στα θέματα επιστημονικού και επαγγελματικού ενδιαφέροντος, αλλά είναι και όλες οι άλλες δράσεις, οι οποίες ουσιαστικά είναι δείγματα ουσιαστικών παρεμβάσεων σε θέματα δημοσίου συμφέροντος. Δράσεις δηλαδή που η εφαρμογή τους δίνει στην πολιτεία τη δυνατότητα να χαράξει πολιτική στα θέματα δημοσίου συμφέροντος. Και πιστεύω όλα αυτά βοηθάνε στο τέλος να μπορούμε να πούμε ότι σαν τεχνικό επιμελητήριο είμαστε ίσως ο πιο ουσιαστικός, πιο σοβαρός και επιστημονικός φορέας της χώρας σε τέτοια θέματα που αφορούν την ανάπτυξη και ότι εμείς οι ίδιοι οι μηχανικοί θα έχουμε βοηθήσει και θα έχουμε προσφέρει σε αυτές τις αναπτυξιακές προσπάθειες που φυσικά καταλαβαίνουμε όλοι ότι είναι προσπάθειες, ότι θα είναι αναπτυξιακές προσπάθειες προς όφελος και ημών των ιδίων, και σαν πολίτες αλλά και σαν επαγγελματίες. Αυτά πολύ γρήγορα. Θα πούμε πάλι, επειδή όλα τα θέματα και ειδικά τα βασικά τα κάνουμε μια φορά, όταν όμως μετά από κάποιο διάστημα που τα εφαρμόζουμε, οριμάζουμε και μέσα μας έχουμε και εμπειρίες, στην πράξη είναι όλα διαφορετικά από τη θεωρία, υπάρχουν απορίες, υπάρχουν παρατηρήσεις, θα υπάρξει πάλι μια ανάλυση και μετά θα γίνει συζήτηση επ' αυτών. Και ό,τι άλλες αλλαγές έχουν υπάρξει για αυτά τα δύο θέματα και ό,τι άλλο νομίζετε εσείς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μέσα στο φόρτο των καιρών τώρα βρήκατε το χρόνο να έρθετε εδώ. Για άλλη μια φορά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας ευχαριστήσω άλλη μια φορά για την παρουσία σας. Για εμάς είναι πολύ χρήσιμο. Είμαστε ακριβώς ένα χρόνο μετά, στην άλλη αίθουσα εδώ τη μεγάλη, είχαμε κάνει την παρουσίαση πώς ξεκινάμε. Και όλοι είχαμε αρκετές, όχι φοβίες, ξέραμε τι θα κάνουμε, τι μπορεί να πάει στραβά. Βέβαια, ευχαριστώ για τα καλά λόγια την Πρόεδρο. Δεν είναι αλήθεια. Αλλά το επιμελητήριο όντως έχει πολύ καλά στελέχη. Εγώ είμαι τουλάχιστον περήφανος για τους συνεργάτες που δουλεύουμε μαζί. Αλλά η δύναμη του επιμελητηρίου είστε εσείς. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή με τα ηλεκτρονικά συστήματα ξεκινώντας από τα αυθαίρετα, βέβαια έχουν ξεκινήσει πιο νωρίς έχουν ξεκινήσει, με το MyTech, τις αμοιβές μηχανικών, αλλά κυρίως τα αυθαίρετα, η πολιτεία ακούμπησε επάνω σας ένα καθήκον. Και σιγά σιγά βλέπετε ότι σας περνάει και ευθύνες και μακάρι τις περνάει και με πιο δεδερμηνιστικό τρόπο, ώστε να είναι και εύκολα αποδόσεις στις ευθύνες. Αλλά η δικιά σας η δουλειά είναι αυτή που δίνει σήμερα δεδομένα στην πολιτεία, το τι θα σχεδιάσει άλλο μεθαύριο. Τα αυθαίρετα ήταν ένα ξεκίνημα. Και ήταν ένα ξεκίνημα, θα πάμε με το χαρτί ή θα πάμε με ηλεκτρονικό τρόπο. Προφανώς όλοι αναγνωρίζουμε σήμερα ότι αν είχαμε πάει με το χαρτί, με 3 νόμους και ταλαιοδρομία, σήμερα δεν ξέρω τι θα βρίσκατε και πού θα βρίσκατε τι. Ενώ σήμερα βλέπετε ότι μεταφέρεται μια δήλωση, τα αρχεία μεταφέρονται, οι πληρωμές μεταφέρονται, δεν χάνεται τίποτα, τα οικονομικά είναι κλειστά, έρχονται, κάθονται κτλ. Άρα έχουμε μια άλλη προσέγγιση. Θα μου πείτε, και πώς θα συνεχίσουμε τα αυθαίρετα. Αυτό είναι μια επόμενη ερώτηση. Και ήδη η Πρόεδρος έκανε μια κουβέντα. Τα αυθαίρετα, ο νόμος 45 είχε και άλλα πράγματα. Είχε ταυτότητα κτηρίων, είχε θέματα τα οποία πρέπει σιγά σιγά να τα δούμε βέβαια. Πάντα πρέπει να σεβόμαστε το μέγεθος της οικονομίας που έχουμε και τους καιρούς που περνάμε. Σήμερα βέβαια η δουλειά μας είναι να μιλήσουμε για την έκπτωση των αδειών. Και είχαμε πει πέρσι λοιπόν ότι ξεκινάμε, έχουμε τις αγωνίες μας, είμαστε σαν επιμελητήριο εδώ να βελτιώσουμε πράγματα που είδαμε στραβά. Μας πήρε λίγο παραπάνω καιρό να κάνουμε τις βελτιώσεις που είχαμε δει από την πρώτη στιγμή. Προφανώς ένα σύστημα στους πρώτους 2-3 μήνες δείχνει που θέλει βελτίωση. Ακολούθησαν όμως νέες νομοθετικές ρυθμίσεις. Θυμάστε ότι αλλάξαμε τα έντυπα
Δηλαδή, βγήκε μια υπουργική απόφαση 24 Δεκέμβρη του 2018 και άλλαξαν τα έντυπα. Αυτό μας πήρε χρόνο να προσαρμόσουμε το σύστημα γρήγορα. Είχαμε μετά τη διαδικασία των έντυπων αδειών, πώς αναθεωρούνται. Έγινε μια διαδικασία που ήταν λίγο πιο πολύπλοκη από ό,τι περιμέναμε και έτσι κάποια πράγματα μείνανε πίσω. Όμως σήμερα που ερχόμαστε εδώ, θα σας δείξουμε την έκδοση που ευελπιστούμε να βάλουμε μπρος την επόμενη Δευτέρα. Η οποία έχει αρκετές από αυτά που μας είπατε βελτιώσεις που θα δείτε στην επίδειξη που θα κάνουμε. Τι ακόμα όμως έρχεται στο μέλλον. Και ο Πρόεδρος αλλά και όλοι εδώ πέρα γνωρίζουμε αυτό που αναδείχθηκε τώρα με τις άδειες. Οι άδειες έχουν αυτή τη στιγμή δεν είναι 2 εκατομμύρια, τα έγραφα είναι 1,5 εκατομμύριο μόνο. Λοιπόν, αυτό μας εξέπληξε. Δηλαδή για 60.000 διοικητικές πράξεις έχουν κατατεθεί 1,5 εκατομμύριο έγγραφα. Θα μου πείτε και πριν δεν ήταν αυτά έγγραφα τα ίδια. Τα ίδια ήταν, αλλά δεν τα μετράγαμε. Σήμερα τα μετράμε. Είχα βάλει στοίχημα πόσο τα 100 από αυτό ήταν δουλειά μηχανικού. Το είχα το στοίχημα. Είχα πει ότι ήταν 40%. Και είναι λιγότερο. Είναι 30%. Άρα αυτό που αυτή τη στιγμή είναι μετρήσιμο είναι ότι η πολιτεία για να σου δώσει μια οικοδομική άδεια σου ζητάει τα 2/3 από αυτά που θα καταθέσεις σε έγγραφα και βεβαιώσεις που είναι δικά της. Είτε είναι κτηματολόγιο, είτε είναι άδειες που θα πάρεις από την πολιτεία πάλι, είτε είναι συμβόλαια, είτε είναι εγκρίσεις τρίτων. Είτε είναι παλιά έγγραφα που υπάρχουν στην πολεοδομία και δεν είναι ψηφιοποιημένα. Θέλω να πω λοιπόν ότι εάν πραγματικά πρέπει να καταπολεμήσουμε με τη γραφειοκρατία, μόλις πάρουμε μια ανάσα, γιατί όλοι είμαστε ξενύχτητες λόγω των υποψηφιωτήτων εκλογών, και έχουμε τώρα μόλις έκλεισε και ο κατάλογος, έχουμε 4.811 συναδέλφους υποψηφίους σε όλη την Ελλάδα. Σε 301 ή 302 θυμάμαι διαφορετικά ψηφοδέλτια. Όταν τελειώσουμε αυτό, θα πρέπει να ασχοληθούμε και να δούμε πραγματικά. Ωραία, πήραμε ένα νόμο, τον κάναμε ηλεκτρονικό. Λύσαμε την γραφειοκρατία. Βελτιώσαμε την ποιότητα της γραφειοκρατίας. Δεν λύσαμε την γραφειοκρατία όμως. Αλλά πρέπει να δούμε τώρα να αναλύσουμε αυτά τα πράγματα και να δούμε πώς θα τα κάνουμε αυτά. Και έτσι λοιπόν έρχεται το επόμενο έργο το οποίο το έχει σηκώσει ψηλά και η κυβέρνηση και η προηγούμενη όμως. Το πώς θα μπορούμε επί γης να έχουμε την πληροφορία. Όλοι ξέρουμε ότι ταλαιπωρηθήκαμε και καλά κάναμε και ταλαιπωρηθήκαμε με τους δασικούς χάρτες. Γιατί λέω καλά κάναμε. Εάν δεν το ανοίξει ένα πρόβλημα, δεν θα το λύσει ποτέ. Αυτή τη στιγμή λοιπόν, ήδη είμαστε σε μια κουβέντα με το χρηματολόγιο και κάναμε κάποια κουβέντα την προηγούμενη εβδομάδα να πάει επί τόπου, να δούμε πώς θα μπορούσε κάποια κομμάτια του ψηφιακού χάρτη να προχωρήσουν άμεσα. Ένα από αυτά, το είχα πει και πέρσι στην παρουσίαση, είναι οι δασικοί χάρτες. Άρα θα μπορούσαμε εύκολα στο σύστημα αυτό, αφού το υπόβαθρο έτσι και το χρηματολόγιο είναι έτσι, να μας περάσει την πληροφορία το χρηματολόγιο και να λέει το σύστημα. Θέλει βεβαίωση αρχείου ή δεν θέλει βεβαίωση αρχείου. Να το λέει πια η χωροθέτηση και όχι κάποιο άλλος υπάλληλος. Είναι αντικειμενικό αυτό. Άρα αυτό που θέλω να προχωρήσουμε άμεσα και είναι αρκετά δύσκολο εγχείρημα, γιατί το έχουμε χαρτογραφήσει πια, κάνουμε ανάλυση, να δούμε τις πηγές πληροφόρησης, είναι να μπορούμε πραγματικά εμείς να βάζουμε κορυφές ενός τοπογραφικού και να μαρεί το σύστημα, αυτή είναι η όρη δόμησης, αυτές τις εγκρίσεις χρειάζεσαι, αυτοί οι περιορισμοί υπάρχουν και να το ξέρεις εκ των προτέρων αυτό. Αυτό τελικά αποδεικνύεται ότι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα της καθυστέρησης έκδοσης των αδειών. Διότι πια από ό,τι βλέπουμε τώρα και οι συνάδελφοι των υπηρεσιών δόμησης είναι αρκετά εξοικειωμένοι και δουλεύουν. Αυτό το αποδεικνύεται και από τις τόσες χιλιάδες πράξεις που έχουν εκδοθεί. Και δεν είναι μόνο κατηγορία 3 και μικρή κλίμακα, έτσι. Παρακολουθούμε και τη ροή εργασίας που πάνε μέσα από τις εδώ και προχωράει μια χαρά το ζήτημα. Τι είναι ήδη νομοθετημένο και αναμένεται να ξεκινήσει αρχές του 20. Ξέρετε πολύ καλά ότι προβλέπει ο νόμος των αυθαιρέτων και είναι αυτό, να ξέρετε, συνταγματική υποχρέωση να ελεγχθεί δημοσιολογικά το 5% των δηλώσεων. Και αυτό έχει υπογραφεί η υπουργική απόφαση, είναι effect που εκδόθηκε 6 Ιουλίου, Σάββατο, και προβλέπει τη διαδικασία αυτή την οποία θα εκτελέσει το επιμελητήριο. Άρα, ελευθέρες δόμησης, η οποία δεν ιδρύθηκε πέρσι στο Μητρό, πέρσι άνοιξε το Μητρό. Ήταν κλειστό από το 2012. Ελευθέρες δόμησης με πρωτοβουλία του επιμελητηρίου γίνανε το 2012. Βγήκαν τότε οι πρώτοι 3.000, πολλοί από αυτούς πήγαν, πήραν σύνταξη, αποσύρθηκαν, άρχισαν να μειώνονται
Και άρχισαν να δημιουργούνται προβλήματα κλήρωσης πια. Και όταν η κλήρωση δεν γίνεται στο νομό που πρέπει και πάει στην περιφέρεια, μπορεί να έχουμε περιπτώσεις που ταξιδεύουν άνθρωποι 200 χιλιόμετρα για 150 ευρώ. Και δεν πηγαίνει κανένας. Άρα λοιπόν, πέρσι άνοιξε το Μητρό, πάλι το επιμελητήριο το ανέλαβε και το έφερε εις πέρας και μάλιστα την προηγούμενη εβδομάδα, την παραπροηγούμενη, προσθέθηκαν άλλοι 400 νέοι συνάδελφοι στο Μητρό αυτό. Αυτοί οι ελεκτές λοιπόν θα κάνουν τον έλεγχο. Προφανώς θα μου πείτε, άμα ελέγξουμε μία δήλωση, δύο άνθρωποι θα συμφωνήσουμε. Εδώ συμφωνούμε στα νόμιμα, στα αυθαίρετα, θα συμφωνήσουμε. Θα διαφωνήσουμε. Αλλά εδώ είναι και η δουλειά του επιμελητηρίου που ξέρει τι σημαίνει έλεγχος δήλωση αυθαιρέτου. Σημαίνει ότι δεν θα κάτσουμε να μετρήσουμε χιλιοστά και πόντους, έτσι θα κάτσουμε να δούμε αν μια δήλωση είναι ειλικρινής ή δεν είναι ειλικρινής. Πιστεύω ότι αυτό είναι που ζητάει η πολιτεία. Και όχι να ερμηνεύσαμε το ΔΕΛΤΑ που ήταν τότε την εποχή εκεί και οτιδήποτε άλλο. Άρα θέλω να πω δηλαδή λοιπόν ότι έχει δουλειά ακόμα αυτό, όπως επίσης έχει και δουλειά το πού θα κάνουμε δημοδοληψία. Θα πάμε να κάνουμε δημοδοληψία σε μια δήλωση αυθαιρέτου ενός υπηρέτριου που είναι, ξέρω εγώ, ενός υπογείου. Το περιβαλλοντικό αποτύπωμα αυτού του πράγματος είναι συγκεκριμένο. Ή θα πάμε σε μια περιοχή που είναι εκτός σχεδίου, που τα τετραγωνικά είναι μεγάλα, που οι δείκτες μειωτικοί είναι διαφορετικοί, που εξέχουν κάποια θέματα, που έχουμε δει παραβατικές συμπεριφορές μόνιμες. Άρα λοιπόν έχουμε αρκετή δουλειά να κάνουμε. Εδώ η πολιτεία ήρθε και μας βοήθησε. Μας έδωσε για πρώτη φορά ένα εργαλείο που πρώτη φορά θα χρησιμοποιήσουμε οι συνάδελφοι μηχανικοί. Ποιο είναι το εργαλείο αυτό? Η διαμεσολάβηση. Προβλέπει η υπουργική απόφαση αυτή ότι αν έχουμε διαφωνία μεταξύ ελεκτή και του μηχανικού που έχει κάνει τη δήλωση, υπάρχει δυνατότητα να φτιάξει το ΔΕ ένα σώμα διαμεσολαβητών και να υπάρχει ένας έμπειρος μηχανικός διαμεσολαβητής, ο οποίος να δοκιμάσει, αυτό είναι μια διαδικασία ελεύθερη, η διαμεσολάβηση δεν είναι διαιτησία, ούτε δικαστήριο είναι, ούτε επιτροπή είναι. Είναι μια διαδικασία που κάθονται δύο με έναν τρίτον και προσπαθούν να βρουν μια λύση. Αν συμφωνήσουν εκεί, προβλέπει ο νόμος, κλείνει η υπόθεση εκεί. Άρα είναι ένα καινούριο εγχείρημα αυτό. Αντιλαμβάνεστε ότι σαν καινούριο έχουμε τις ανησυχίες που θα δουλέψει, αλλά πρέπει να το σεβαστούμε σαν μηχανικοί. Αν οι μηχανικοί μεταξύ μας δεν λύσουν θέματα, δεν θα φτάσουν στα δικαστήρια. Έχουν λιγότερη γνώση από εμάς να τα λύσουμε. Και την ίδια μέρα έχει υπογραφεί και η υπουργική απόφαση, η οποία ορίζει ποια είναι η διαδικασία για την ποια λήψη καταγγελιών, είτε αυτοβούλωση είτε κατόπιν καταγγελίας, νέων αυθαιρέτων. Όπου εκεί πια προβλέπει ότι η εκτοψία γίνεται από δύο ελεκτές δόμησης και είναι πια ότι καταλαβαίνετε ότι το ηλεκτρονικό αποτύπωμα αυτού του αυθαιρέτου δεν μπορεί πια να μπει σε σιρτάρι. Άρα αυτά τα δύο πράγματα είναι τα καινούργια που έρχονται. Σήμερα η παρουσίαση δεν έχει να κάνει τόσο λοιπόν να δείτε πάλι το πρόγραμμα από την αρχή, θα το τρέξουμε πάρα πολύ γρήγορα. Θα εστιάσουμε στα νέα πράγματα που έχουμε κάνει, δηλαδή σε βελτιώσει του προγράμματος με βάση τις πρώτες οδηγίες που είχαμε πάρει από εσάς ή από τις υπηρεσίες δόμησης. Είχαμε προτάσει και από τις υπηρεσίες δόμησης να αλλάξουμε αρκετά πράγματα και έχουμε αλλάξει αρκετά από αυτά. Και είχαμε και μια υποχρέωση οι ελεκτές δόμησης και οι άδειες να έρθουν σε μια διασύνδεση. Και αυτό έχει γίνει, θα βγει και αυτό μπρος την επόμενη Δευτέρα. Άρα λοιπόν να δώσουμε το λόγο στην Κλέρη και έτσι ώστε να αφιερώσουμε πάρα πολύ χρόνο μετά να ακούσουμε και τη δικιά σας άποψη μετά από ένα χρόνο λειτουργίας τι ακόμα μπορούμε να πάμε παρακάτω. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Έχω μπει στο σαν επιπλέον μηχανικός. Λοιπόν, αυτό που αλλάζει είναι... Κάνει οικονομία λίγο 70% στην ενέργεια των λαμπύρων. Έχει ανοίξει. Πρέπει να κάνω κάτι. Δεν νομίζω ότι θα κάνεις εσύ. Το διάλογο θα το ξαναβάλω, όπως το καταλάβει. Να κλείσουμε και μία σειρά από φώτα για να φαίνεται. Ωραία. Είμαστε. Καλύτερα έτσι. Μια χαρά.
Λοιπόν, αυτό που θα δείτε την επόμενη εβδομάδα βελτιωμένο είναι η αναζήτηση. Υπάρχει πλέον αναζήτηση, ένα τύπο αίτηση, δηλαδή μπορείτε να διαλέξετε συγκεκριμένα εγκρίσεις, προέγκριση ας πούμε, και την κατάσταση της αίτησης και να βρείτε όλες τις προεγκρίσεις που έχετε σε προσωρινή αποθήκευση. Πολύ πιο συγκεκριμένη και στοχευμένη αναζήτηση. Με ημερομηνίες υποβολής, με αριθμό πράξης, με ημερομηνία πράξης, δηλαδή τον περίπου θυμόσαστε οπότε έχει εκδοθεί μια πράξη, με άφημη ιδιοκτήτη, αν έχετε στοιχεία του ονοματεπώνυμο ιδιοκτήτη. Όλα αυτά είναι καινούργια πεδία προκειμένου να σας διευκολύνουν στη δουλειά σας. Γιατί όσο περνάει ο καιρός και μαζεύονται αιτήσεις, τόσο πιο δύσκολη είναι η διαχείριση. Στα αυθαίρετα μπορούμε να το κάνουμε αυτό, που δεν το βρίσκουμε με τίποτα το όνομα. Τα αυθαίρετα, μην διακόπτουμε αυτή τη στιγμή, να κρατήσουμε όλες τις ερωτήσεις μετά. Για όλα υπάρχουν απαντήσεις, άλλες μας αρέσουν, άλλες μας αρέσουν. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε μια καινούργια αίτηση. Θα κάνουμε μια προέγκριση στα γρήγορα. Λοιπόν, ως γνωστόν, αριστερά είναι οι πράξεις οι οποίες δεν έχουν προηγούμενη ηλεκτρονική πράξη και δεξιά είναι αυτές οι οποίες έχουν ένα αποτύπωμα ηλεκτρονικό. Στις αριστερές πράξεις είναι οι προεγκρίσεις, είναι η βεβαίωση οροδόμησης, είναι μια οικοδομική άδεια κατηγορίας 2 χωρίς προέγκριση, αλλά είναι και όλες οι αναθεωρήσεις των έντυπων αδειών όταν αυτές δεν έχουν ξαναενημερωθεί ηλεκτρονικά. Λοιπόν, ξεκινάμε με μια προέγκριση. Λοιπόν, εμείς στο τεστ μας θα κάνουμε όλα στην ειδών καλή, μου έχει ξεμείνει. Λοιπόν, επαναλαμβάνω την επιλογή και δεν το θέλει. Λοιπόν, ωραία. Είναι κάποια πεδία τα οποία είναι υποχρεωτικά, τα γράφουμε περίπου. Διεύθυνση. Συγγνώμη, μπορούμε να κάνουμε καθυστέρηση με διεύθυνση. Είναι καλύτερα. Θέλετε κι άλλο. Με κοντρόλ-C, αυτό έχετε κάνει. Όπου χρειάζεται να δείτε κάτι, θα κάνουμε ένα zoom. Με κοντρόλ-C το πρόβλημα. Εδώ είναι καλά. Το προηγούμενο το βλέπουμε. Ωραία. Λοιπόν, κάνω το γεωγραφικό εντοπισμό. Δεν ξέρω, έχετε δουλέψει όλοι στο σύστημα. Είναι τεράστιο το υπόβολο, στην προκειμένη περίπτωση. Θα κάνω γρήγορα για να προχωράμε. Λοιπόν, αυτό το πεδίο που έχει προσθεθεί, αλλά σχετικά πρόσφατα, είναι οι προγενέστερες διοικητικές πράξεις έντυπες. Δηλαδή, όταν έχουμε μία αναθεώρηση μιας έντυπης οικονομικής άδειας ή αδειοδόμησης, εδώ προσθέτουμε τα στοιχεία της πράξης η οποία αναθεωρείται. Μόνο όταν είναι έντυπη. Όταν είναι ηλεκτρονική, το παίρνει αυτόματα το σύστημα. Σε αυτή την περίπτωση είναι και η μικρή κλίμακα. Η μικρή κλίμακα, άμα κάνετε αναθεώρηση μικρής κλίμακας έντυπης, που δεν υπάρχει. Ναι. Αλλιώς η άδεια η οποία ουσιαστικά εδώ βάζετε, όταν με τον έντυπο τρόπο θα πηγαίνετε και θα βάζετε μια σφραγίδα από πίσω που θα έλεγε αναθεώρηση ή ενημέρωση, αυτή την άδεια βάζετε εδώ. Η μικρή κλίμακα είναι μια επόμενη διοικητική πράξη σε ένα εφιστάμενο κτίριο το οποίο μπορεί να έχει 5 άδειες από πίσω του. Αυτές τις άδειες θα τις βάλετε στα στοιχεία εφισταμένου. Δεν τις βάλετε εδώ. Στο χρόνο ισχύω, άμα θέλω να κάνω αναθεώρηση μικρή κλίμακα. Λοιπόν, να αφήσουμε τις ερωτήσεις για το τέλος, γιατί θα χάσουμε. Εδώ βάζουμε τις έντυπες, τώρα σε μια προέκτηση, αλήθεια δεν νοείται να έχουμε προηγούμενη έντυπη πράξη, αλλά σας το δείχνω για να το έχετε υπόψη σας. Βάζουμε αυτό τον αριθμό, τι πράξη είναι αυτή, αν είναι έγκριση, άδεια, δόμηση, άδεια κατεδάφιση, οικονομική άδεια για τις πιο παλιές. Βάζουμε τον αριθμό πράξης, βάζουμε τον τίτλο της πράξης, την ημερομηνία έκδοσης, οι οποίες είναι και την ημερομηνία λήξης της πράξης. Σημαντική πληροφορία η ημερομηνία λήξης και πρέπει να δίνετε και ιδιαίτερη προσοχή, γιατί με τις νομοθετικές ρυθμίσεις όλες οι άδειες που είναι σε ισχύ έχουν παραταθεί και σε διαφορετικές ημερομηνίες. Οπότε δεν είναι η ημερομηνία που αναγράφεται πιθανότατα
στο στέλεχος της παλιάς αδείας, αλλά είναι μια ημερομηνία που προκύπτει από την νομοθεσία. Και παίζει ρόλο για το πόσο, αν κάνετε παράταση ισχύως, ας πούμε, για άλλα 4 χρόνια, τι ημερομηνία θα βγάλει η επόμενη πράξη. Δηλαδή, στο πεδίο αυτό γράφουμε διοικητική πράξη έντυπη, η οποία πια τελειώνει, η οποία πια θα συνεχίσει τη ζωή της ως ηλεκτρονική. Εντάξει. Δεν είναι μια έντυπη πράξη η οποία δικαιολογεί την ύπαρξη του κτηρίου και έχει ήδη λήξει κτλ. Έτσι, είναι μια ζωντανή πράξη την οποία τώρα τη συνεχίζουμε ηλεκτρονικά, γιατί έτσι προβλέπει ο νόμος. Έχουν προσθεθεί κατακόρυφες και οριζόντιες μπάρες στην αναζήτηση για να είναι πιο εύκολη η διαχείριση. Λοιπόν, όταν καταχωρηθεί μια αίτηση, για να την επεξεργαστείτε, κάνετε δεξί κλικ και πηγαίνετε στην ενημέρωση στοιχείων. Έτσι λοιπόν, εμφανίζεται αυτή η πρώτη καρτέλα και ένα τρενάκι, μια αλυσίδα από καρτέλες που πρέπει να συμπληρωθούν. Η επόμενη καρτέλα μετά από τα βασικά στοιχεία είναι η έλεγχη επιμέρους περιπτώσεις. Είναι πολύ σημαντική καρτέλα, γιατί ουσιαστικά δείχνει έναν τους ελέγχους που πρέπει είτε να κάνει η ΔΟΜ, είτε σαν έλεγχο από η ΔΟΜ, είτε να κάνει έλεγχο πληρότητας, είτε σε άδειες σε πράξεις που εκδίδονται από το μηχανικό, είναι δική σας ευθύνη. Αριστερά είναι η υποχρεωτική έλεγχη, όπως προκύπτουν από την νομοθεσία σε σχέση με τη συγκεκριμένη αίτηση που έχετε διαλέξει. Τώρα, ας πούμε, διαλέξαμε την προέγκριση, άρα είναι υποχρεωτική η τίτλη ιδιοκτησίας, δηλώσεις ανάθεσης ανάλυσης, το γραφικό διάγραμμα κάλυψης, αυτά που βλέπετε εδώ. Στη μεσαία στήλη είναι μια σειρά από επιλογές που μπορεί να είναι από επιπλέον μελέτες που χρειάζονται για τη συγκεκριμένη περίπτωση μέχρι οι εγκρίσεις που μπορεί να είναι το συγκεκριμένο έργο. Έχει προσθεθεί άλλη μια καρτέλα που είναι οι εγκρίσεις φορέων, που όταν έχουν μία άδεια, τώρα δεν είναι προέγκριση, δεν το συμπληρώνουμε, καταχωρείται μία-μία όποια έγκριση έχετε. Παραδείγματος χάρη το Συμβούλιο Αρχιτεκτονικής. Με την υπηρεσία από την οποία εκδόθηκε, αριθμούς, πρωτοκόλλου, όλα τα στοιχεία που χρειάζονται. Λοιπόν, η επόμενη καρτέλα είναι στοιχεία εφισταμένου. Αυτό είναι σε όλες τις υποχρεωτικό να συμπληρωθεί σε όλες τις άδειες που υπάρχει κτίριο. Οπότε με το σταυρουδάκι βάζουμε το συν, εδώ πέρα βάζουμε μια γραμμή και συμπληρώνουμε. Μπορεί να είναι να υπάρχει το κτίριο, να είναι όμως υφιστάμενο και να δικαιούστε να βγάλετε μια άδεια σε αυτό επειδή υπάρχει από νόμο αυθαιρέτων, ή μπορεί να υπάρχει άδεια, μπορεί να υπάρχει συνδυασμός και των δύο. Συμπληρώνετε την εκδούσα αρχή, στοιχεία, αριθμό πράξης, τα τετραγωνικά και σχόλια που μπορεί να είναι η περιγραφή της αδείας. Και εδώ βάζετε όλες τις πράξεις που έχουν εκδοθεί στο ακίνητο. Ας κάνουμε μια αποθήκευση, λοιπόν. Με ενημέρωση στοιχείων συνεχίζουμε. Η επόμενη καρτέλα, που περιλαμβάνει 3 υποκαρτέλες, είναι η δόμηση χρήσης της στάθμευσης. Είναι μια σημαντική καρτέλα, γιατί ό,τι βλέπετε εδώ, ό,τι συμπληρώσετε εδώ, που ουσιαστικά είναι όλα τα στοιχεία που έχει το πινακάκι του διαγράμματος κάλυψης, είναι αυτά που θα εμφανιστούν στην άδεια, στο στέλεχος της αδείας. Οπότε πρέπει να συμπληρώνετε με προσοχή και να μην είναι ελλειπής. Λοιπόν, βάζετε βαγόν οικοπαίδου, βάζουμε ορόφους, βάζουμε αριθμό προσφάτησης και ό,τι είναι στα επιτρεπόμενα, στα νομίμως υφιστάμενα, όταν είναι προσθήκη, στα ρυθμισμένα, εφόσον υπάρχουν, προς νομιμοποίηση όταν είναι έκδοση άδειας νομιμοποίησης και οι νέοι χώροι. Στους νέους χώρους παίρνει και αρνητικές τιμές όταν έχουμε κατεδάφιση. Θα βάλουμε έτσι ενδεικτικά κάποια νούμερα και θα κάνει αυτόματα την άχρηση. Αν ας πούμε είναι 500 τα επιτρεπόμενα και έχουμε νομίμως υφιστάμενο 100, ρυθμισμένο 50 και νέους χώρους άλλα 100. Αυτό αφρίζει από μόνο του. Λοιπόν, η επόμενη υποκαρτέλα είναι χρήση σαν όροφο. Έχει ζητηθεί πλέον και βάζουμε σε κάθε κτίριο που υπάρχει μέσα στο οικόπεδο, σε κάθε όροφο, τι χρήση έχουμε. Μπορούμε να ονομάσουμε το κάθε κτίριο, διαλέγουμε τον όροφο και πάμε εδώ δίπλα και βάζουμε τη χρήση. Υπάρχουν όλες οι χρήσεις όπως αποτυπώνται στο κτηριοδομικό και τα τετραγωνικά τους. Συνεχίζουμε πάλι στο ίδιο κτίριο. Πρώτος όροφος, με τον ίδιο τρόπο.
Μπορώ να βάλουμε πάλι γραφείο. Να κάνουμε αποθήκευση. Λοιπόν, και στην τρίτη υποκαρτέλα είναι τα στοιχεία δέμεσης εξαγοράς θέσεων στάθμευσης. Αυτά επίσης πρέπει να συμπληρώνονται όταν υπάρχουν θέσεις, γιατί εμφανίζονται στο στέλεχος της αδείας. Λοιπόν, μετά, επόμενη καρτέλα είναι η μηχανική, η ομάδα έργου δηλαδή. Προσθέτουμε μηχανικούς. Τώρα θα προσθέσω εδώ τον συνάδελφο για να δείτε με το που όποιος είναι διαχειριστής εμφανίζεται αυτόματα. Και υπάρχει και αυτό το κουτάκι τσεκαρισμένο, η έγκριση μέλους. Όταν προσθέτουμε έναν άλλο μηχανικό, με την ίδια λογική που τα προσθέτουμε και στα αυθαίρετα, κάνουμε αναζήτηση αφού βάλουμε τον αριθμό μητρώου του και το προσθέτουμε. Δεν έχει η έγκριση μέλους. Θα πρέπει η συνάδελφος να πει πριν υποβάλουμε την αίτηση στη δική της καρτέλα, μισό λεπτό θα σας δείξω πώς μπαίνει, θα πάει εδώ και θα βάλει αιτήσεις που συμμετέχω, όχι αιτήσεις μου, αιτήσεις που συμμετέχω, γιατί δεν είναι στη δική της διαχείριση, θα κάνει αναζήτηση και θα της βγάλει ποια είναι. Τώρα, αντίστοιχα, μπορεί με την προβολή λεπτομεριών να δει όλα τα στοιχεία και τα αρχεία, ό,τι έχει υποβληθεί, βλέπει όλα τα αρχεία, μπορεί να δει τι της έχει χρεωθεί από την ομάδα έργου και αφού επιβεβαιώσει την ορθότητα του στοιχείου, ουσιαστικά θα πατήσει αποδοχή συμμετοχής μέλους. Και με αυτόν τον τρόπο θα δω εγώ μετά ότι έχει κάνει την αποδοχή της. Τώρα τι το κάνουμε για να μην καθυστερούμε, να μην παίρνουμε διαφορετικούς κωδικούς. Θα πω και θα τη διαγράψω. Όταν πρέπει να διαγράψουμε ένα μηχανικό, τον επιλέγουμε και πατάμε το κόκκινο χ. Λοιπόν, και η επόμενη καρτέλα είναι η εργασία της ομάδας έργου. Πολύ σημαντικό να βάζετε όλους τους μηχανικούς και τους επιβλέποντες. Ακόμα και όταν πρόκειται για μια αναθεώρηση έντυπης άδειας, πρέπει να μπαίνουν μέσα για να εμφανιστούν στο στέλεχος. Για να μπορούν μετά να κάνουν και έτοιμα για ελεγκτική δόμηση. Δηλαδή υπάρχει μια αλληλουχία. Οι άδειες, οι επόμενες, είναι πάντα συγκεντρωτικές. Δεν αφαιρούμε πληροφορία επειδή πρέπει ο συνάδελφος να κάνει αποδοχή, γιατί έχουμε ήδη τέτοια ερωτήματα. Λοιπόν, ας πούμε τώρα και εγώ, αν επιτρέπετε να υπογράφω το τοπογραφικό, να βάλω και το διάγραμμα κάλυψης. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τελευταία καρτέλα είναι τα στοιχεία του κυρίου του έργου. Βάζουμε τα στοιχεία του ιδιοκτήτη, που είναι ιδιοκτήτης, μισθωτής ή εξουδημένο πρόσωπο, νόμιμος εκπρόσωπος. Ζητάει κάποια πληροφορία υποχρεωτικά. Εφόσον έχουμε διαλέξει ιδιοκτήτη, διαλέγουμε το είδος της κυριότητας. Αλλιώς βάζουμε την παύλα, που δεν έχει τύπο δικαιώματος, διεύθυνση. Λοιπόν, και να βάλουμε και αφορμή. Και από κάτω βάζουμε έγγραφα κυριότητας. Τίτλο ιδιοκτησίας, ας πούμε. Λοιπόν, με το δεξί κλικ, άμα κάνουμε υποβολή αίτησης για να πάει στην ΕΔΟΜ, γιατί είναι προέγκριση και πρέπει να περάσει από έλεγχο απολεγνωμίας, μας βγάζει ένα παράθυρο. Και τι μας λέει, δεν έχουν υποβληθεί όλα τα απαραίτητα έγγραφα. Αυτό. Άρα, ξανακάνουμε δεξί κλικ και πάμε στο ανέβασμα εγγράφων. Λοιπόν, αυτό που έχει πλέον αναβαθμιστεί είναι να μπορεί σε κάθε πεδίο να μπορούν να ανέβουν μέχρι και 8 αρχεία ταυτόχρονα. Zip. Όχι zip, θα τα έχετε σε ένα folder, σε ένα φάκελο στον υπολογιστή σας και μπορείτε να διαλέξετε ταυτόχρονα το τοπογραφικό σε PDF και το τοπογραφικό
σε έξα και τα δύο μαζί και τα υποβάλλετε ταυτόχρονα. Διαλέγετε εδώ ότι είναι αρχεία σχεδίων. Βλέπετε ότι φαίνεται εδώ ότι είναι το τοπογραφικό διάγραμμα. Επίσης ήταν 20 MB το όριο, τώρα είναι 30 MB το όριο ανά αρχείο, δηλαδή 30 επί 8 ταυτόχρονα και κάνετε αποστολή. Όσο προχωράει, αν δείτε ότι κάτι κάνατε λάθος και πηγαίνει αργά, προλαβαίνετε και να το ακυρώσετε κιόλας. Τώρα δεν είναι λίγο αργό το δίκτυο, οπότε το πάει αργά. Το κινητό. Τώρα είμαστε μέσω κινητού, ναι, γιατί το Wi-Fi δεν πήγαινε πιο συχνά. Λοιπόν, όποιο αρχείο μπαίνει, όποιο πεδίο συμπληρώνεται, δεν έχει συμπληρωθεί ακόμα, θα δείτε το νούμερο 2 δίπλα, πόσα αρχεία έχουν πει στο συγκεκριμένο πεδίο και πάει στη βάση της λίστας κάτω. Παρόλο που είναι μικρά τα αρχεία, εδώ πέρα πάμε λίγο αργά. Δεν έχει σημείο. Τι είναι, 900. Δεν έχει βγει ακόμα. Τώρα άμα δείτε, στο τοπογραφικό έχει βάλει 2 αρχεία και έχει κατέβει στη βάση της λίστας. Συνεχίζουμε. Να βάλουμε τίτλους ιδιοκτησίας. Επιλέγουμε εδώ, βλέπουμε πάνω τίτλοι ιδιοκτησίας, επιλογή αρχείων. Τώρα στην τύχη βάζουμε ένα ΚΑΕΚ, θα βάλουμε το ίδιο έγγραφο παντού για να προχωρήσουμε γρήγορα. Στο τοπογραφικό και στο διάγραμμα κάλυψης, βάσει της πολιτικής απόφασης, εκτός από PDF, ζητάει και αρχεία του EXF, δηλαδή διανυσματικά. Οπότε βάζουμε πάλι στο διάγραμμα κάλυψης, πρέπει να βάλουμε 2 αρχεία. Όσο η αίτηση είναι σε προσωρινή αποθήκευση, σε αυτή την κατάσταση που τη βλέπετε τώρα, έχετε μόνο εσείς εικόνα. Η πολεοδομία αποκτά εικόνα από τη στιγμή που θα υποβληθεί. Όπως βλέπετε υπάρχει ένα μήνυμα πάνω που λέει ότι τα αρχεία πρέπει να, όταν εκδοθεί η πράξη, πρέπει μια σφραγίδα, θα το δούμε στο τέλος. Για να είναι σωστή η σφραγίδα και να φαίνονται και κάποιο κωδικό μισιότητα που υπάρχει, θα πρέπει τα αρχεία να δημιουργούνται στο σωστό μέγεθος. Δηλαδή να μην έχουμε ένα μεγάλο χαρτί και να βάζουμε ένα μικρό σχέδιο. Θα πρέπει το σχέδιο να είναι προσαρμοσμένο στο μέγεθος του, το χαρτί να είναι προσαρμοσμένο στο μέγεθος του σχεδίου και να υποβάλλονται σε μορφή PDF χωρίς παραπάνω επεξεργασία. Δηλαδή πολλά έχουν κρόπα, αλλά είναι κλειδωμένα, γιατί μετά δεν αναπαράγονται σωστά. Έχει σημασία δηλαδή ο τρόπος δημιουργίας του εγγράφου. Λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα. Βάλαμε πρόσωπο πιστοποιητικό ιδιοκτησίας. Πάμε στα γρήγορα από αυτό το μικρό αρχείο. Έβαλα 2 στο ίδιο περίοδο. Εντάξει, 2-3
βάση αυτή είναι διασυνδεμένη με τον νόμο για τη βάση των αυθαιρέτων? Προς το παρόν όχι. Και για ποιο λόγο? Γιατί όταν γινόντουσαν τα αυθαίρετα 44-95, είχαμε ζητήσει το Μάιο του 2017 ένα μήνα παραπάνω προθεσμία να παραδώσουμε το σύστημα ώστε να το μεταφέρουμε στην ίδια βάση δεδομένων. Μας είπαν ότι αυτό είναι απαγορευτικό και θα πρέπει ο νόμος να βγει και να λειτουργήσει στον Ιούλιο. Τελικά ο νόμος βγήκε τον Νοέμβριο. Αλλά εμείς είχαμε κάνει τη δουλειά και στο παλιό σύστημα, προλαβαίναμε. Ναι, τώρα όμως πρέπει κάπου να διασυνδεθεί, φαντάζομαι. Κάποτε ναι. Κάποτε. Όλα είναι θέμα χώρων και χρόνου. Όντως, ευκαιρία να το διασυνδέσουμε είναι το σύστημα των ελέγχων. Επειδή οι έλεγχοι πρέπει να πάνε με λεπτές δόμες και λεπτές δόμες είναι στο καινούργιο σύστημα, είναι μια ευκαιρία αυτό να επενδύσουμε λίγο παραπάνω, να πάρουμε λίγο χρόνο παραπάνω και να μεταφέρουμε στο καινούργιο σύστημα και τα αυθαίρετα. Έχετε δίκιο. Αλλά η αστοχία δεν ήταν του Μερκυρίου, ήταν ότι πήραμε οδηγία από το Υπουργείο ότι δεν έχουμε τον ένα μήνα παραπάνω να επενδύσουμε για να μεταφέρουμε δεδομένα και εφαρμογή στο καινούργιο σύστημα. Και αυτό είναι λάθος, γιατί τελικά ο νόμος βγήκε τον Νοέμβριο. Θα προλάβει, άνετα. Παρότι έχω ζωγραφίσει το ίδιο οικόπεδο που έχει νομιμοποιήσει ένα αυθαίρετο ένας πελάτης, και εγώ τώρα περνάω μία άδεια καινούργια, νέα άδεια, στο ίδιο το οικόπεδο. Δεν υπάρχει καμία διασύνδεση. Δηλαδή, εγώ μπορεί να μην λαμβάνω καθόλου υπόψη μου τα αυθαίρετα που έχουν νομιμοποιηθεί. Η διαδικασία ταυτοποίησης που παίζει ρόλο στις άδειες προφανώς λαμβάνεται υπόψη. Αυτό που δεν έχετε αυτή τη στιγμή είναι να μπορούσατε αυτόματα από το ένα τετράγωνο να σας πούνε «Α, ξέρεις κάτι, εδώ στην άδεια έχουν γίνει και 5 επεισόδια αυθαιρέτων». Αυτό. Οκ. Μα γι' αυτό θέλουμε να τα φέρουμε στο ίδιο σύστημα, αλλά πρέπει να έχουμε τον χρόνο και τους πόρους. Όταν σου βάζω το μαχαίρι στο λαιμό και σου λένε «Ξέρεις κάτι, πρέπει να παραδώσεις ένα μήνα το 44-95» και λες «Ξέρεις κάτι, θέλω ένα μήνα παραπάνω». Γιατί θέλω 2 μήνες να παραδώσω, γιατί πρέπει να το μεταφέρω σε ένα καινούριο σύστημα, να είναι μαζί με τις άδειες, να είναι σε ένα νέο σύστημα. Και σου λένε αυτό δεν γίνεται. Ξοδέψαμε από τα λεφτά μας και τον κόπο μας στο παλιό σύστημα. Προφανώς πρέπει να γίνει κάποια στιγμή, θα το κάνουμε. Όποτε μπορέσουμε. Όχι όποτε μπορέσουμε, θέλουμε να το κάνουμε γρήγορα. Και θα το κάνουμε για ποιο λόγο. Συντηρούμε αυτή τη στιγμή και εμείς, σαν επιμελητήριο, 2 συστήματα χωριστά. Δεν είναι μόνο θέμα διευκόλυνση και θέμα πόρων πια. Έχει την επόμενη καρτέλα, έγγραφα αίτηση. Μπορείτε να δείτε αυτά που έχετε ανεβάσει και να τα στείλετε. Ολοκληρώθηκε εδώ η κατηγορία, δηλαδή μπορεί να βάλετε τοπογραφικό διάγραμμα και με αναζήτηση. Σας δείχνει μόνο τοπογραφικά διαγράμματα. Ή αν θέλετε να βάλετε νομιμοποιητικά έγγραφα κτηρίου που έχει να κάνει με το κτίριο της ιδιοκτησίας, θα σας εμφανίζει όλα αυτά. Οπότε έχετε εύκολα τρόπο να δείτε αν τα έχετε βάλει σωστά. Λοιπόν, με το που έχει ολοκληρωθεί και το ανέβασμα εγγράφου, μπορείτε να κάνετε υποβολή αίτησης. Υπάρχει πλέον ένα παράθυρο που εμφανίζεται, οπότε μπορείτε να γράψετε και κάποιο σχόλιο προς την ειδώμα, αν θέλετε. Κάτι να προσέξετε ή οτιδήποτε. Αυτό είναι πιο χρήσιμο στις περιπτώσεις που σας την επιστρέφει η πολεοδομία την αίτηση με παρατήρηση, για να δείτε να μπορεί να σας πει επισήμανση, κοιτάξτε αυτό το αρχείο, κοιτάξτε κάτι, και μετά εσείς σφυγλίστηκε και να της πείτε ολοκληρώθηκαν οι διορθώσεις ή παρατηρούμε αυτό. Εδώ είχατε ζητήσει εσείς αυτό, να μπορείτε να γράψετε ένα πολύ σύντομο μήνυμα και βέβαια το βάλαμε αυτό και από την μεριά της ΕΔΟΜ. Δηλαδή και η ΕΔΟΜ μπορεί να σας δώσει κάτι, ένα hint σε ένα μικρό κείμενο το τι περίπου σας επιστρέφει πίσω, ή και εσείς το ξαναυποβάλλετε να περιγράψετε λίγο τι αλλάξατε, τι συμφωνείτε, τι διαφωνείτε. Το έχετε ζητήσει, θα πει αυτή την άλλη εβδομάδα και αυτό επάνω. Λοιπόν, παρατηρούμε, εδώ πέρα είναι η κατάσταση αίτησης, αυτή η στήλη, ότι το που πατήσαμε την υποβολή αίτησης, έπαψε να είναι στην προσωρινή αποθήκευση και πήγε σε υποβολή. Μέσω της κατάστασης αίτησης μπορεί να έχετε εικόνα της πορείας της διαδικασίας, σε ποια χέρια βρίσκεται. Όταν είναι στα δικά σας χέρια, δεν μπορεί η δόμη να κάνει κάτι. Και όταν είναι τώρα που έφυγε από τα δικά σας χέρια και θα το δούμε πώς εμφανίζεται στην πολεοδομία, εσείς δεν μπορείτε να πειράξετε κάτι στην άδεια. Είναι πλέον μόνο επεξεργάσιμη από εκεί, από την ιδόμ. Αλλά μπορείτε ανά πάσα στιγμή να δείτε σχόλια που μπορεί να σας έχει κάνει. Παρακολουθείτε online δηλαδή και σε πραγματικό χρόνο τις παρατηρήσεις, αλλά δεν έχετε δικαίωμα να πειράξετε πράγματα, να προσθέσετε αρχεία ή να κάνετε διορθώσεις. Πάμε τώρα σαν ιδόμ. Να έχετε εικόνα, γιατί έχει ενδιαφέρον να ξέρετε πώς και οι δύο μεριές
πώς τα βλέπει ο άλλος, για να μπορεί να συνεννοήσετε. Λοιπόν, και στην ΙΔΟΜ έχει γίνει αναζήτηση πολύ προχωρημένη, με πολλές επιλογές. Λοιπόν, έχει φτάσει σε κατάσταση, σε υποβολή. Εκείνη τη στιγμή που το στείλατε, μπορεί να είναι Κυριακή απόγευμα. Αλλά έχει πάει. Λοιπόν, ο συντονιστής, όπως ονομάζεται, που είναι προϊστάμενος στην ΙΔΟΜ, πρέπει να κάνει ανάθεση. Κάνει προβολή λεπτομεριών, μπορεί να δει, ας πούμε, τα στοιχεία, που έχετε, ό,τι έχετε ανεβάσει, τους ελέγχους θα τους δούμε παρακάτω, τις πράξεις, ό,τι έχετε συμπληρώσει και τα αρχεία. Και με δεξί κλικ κάνει ανάθεση για έλεγχο και αναθέτει σε συγκεκριμένα πρόσωπα υπαλλήλους τον έλεγχο. Μπορεί να αναθέσει με μία σε όλους τους ελέγχους μαζί ή μπορεί έναν έναν. Εμείς τώρα εδώ αναθέτουμε στον εαυτό μας, έχουμε φτιάξει ένα πρόσωπο για τις δοκιμές, όλους τους ελέγχους. Λοιπόν, με δεξί κλικ πάλι, όποιος έχει χρεωθεί κάποιον έλεγχο, πατάει έλεγχο στοιχείων. Τι σημαίνει αυτό? Οι έλεγχοι είναι όπως τους είχατε, φαινόντουσαν και στη δικιά σας στη συμπλήρωση, στην καρτέλα έλεγχη του μέρους περιπτώσεων, ένας-ένας, εμφανίζονται και στην ΙΔΟΜ. Ανάλογα με τον έλεγχο, εμφανίζονται δίπλα τα αρχεία που πρέπει να ελέγξει. Δηλαδή, έχουμε τεχνική αιτιολογημένη έκθεση. Δίπλα, ανοίγει ο υπάλληλος το αρχείο και βλέπει την έκθεση. Και μπορεί να κάνει παρατηρήσεις. Δεν έχει νόημα να το ανοίξουμε τώρα, είναι το κάνει, δεν έχει καμία σημασία. Λοιπόν, πάτησα αρχή και το έκλεισα. Οπότε θα ξαναπούμε. Και οι πολεοδομίες και οι ελεύθεροι επαγγελματίες παίρνουν από το ίδιο link και αναγνωρίζει από τον κωδικό αν είναι υπάλληλος πολεοδομίας και τους πηγαίνει στην αντίστοιχη σελίδα ή αν είναι ελεύθερος επαγγελματίας μηχανικός. Μέχρι να μας ανοίξει, μπορείτε να δείτε, είμαστε τώρα στη σελίδα του μηχανικού και μπορείτε να δείτε ότι από εκεί που ήταν η πράξη σε υποβολή, έχει πάει σε έλεγχο και μπορούμε με την προβολή λεπτομεριών σαν ελεύθεροι επαγγελματίες μηχανικοί να δούμε ποιος, πότε, σε ποιον ανέφερε. Τη στιγμή που αυτό συμβαίνει και ακόμα και αποτελέσματα ελέγχου και παρατηρήσεις που έχει γράψει η πολεοδομία. Υπάρχει πλήρης διαφάνεια δηλαδή. Στη φάση του ελέγχου υπάρχει δυνατότητα επικοινωνίας. Θα πρέπει να επιστρέψει για να επικοινωνήσετε στον έλεγχο, πρέπει να σας επιστρέψει η πολεοδομία την αίτηση με σχόλια και μετά πάλι εσείς. Θα το δούμε. Λοιπόν, στον έλεγχο κάνουμε έλεγχο στοιχείων, έτσι, πάμε. Και λέμε, ας πούμε, ότι στον έλεγχο πληρότητας και σε όλους τους ελέγχους υπάρχουν 4 αποτελέσματα που μπορεί να βάλει ο υπάλληλος. Το ένα είναι το εκκρεμεί, το οποίο σημαίνει ότι κάτι θέλει να κάνει, κάτι θέλει να δει πριν, αλλά το έχει ήδη κοιτάξει και το βάζει εκεί, το έχει ξεκρεμώτα στο μυαλό του δηλαδή. Είναι το δεκτό, εντάξει, το καταλαβαίνουμε. Είναι το απαιτείται μεταβολή όταν διαπιστώσει ότι χρειάζεται να γίνει κάποια διόρθωση, το οποίο συνοδεύεται και με παρατηρήσεις δίπλα. Αυτό το πεδίο χωράει πολλές παρατηρήσεις, αλλά οι πολεοδομίες έχουν δικαίωμα να ανεβάσουν και αρχείο με παρατηρήσεις. Μπορεί να σας γράψουν δηλαδή δίπλα, βλέπετε αρχείο παρατηρήσεων που έχει ανέβει. Θα δείτε πώς το βλέπουμε. Και υπάρχει και το αποτέλεσμα επανέλεγχος, όπου είναι στις περιπτώσεις που μπορεί να θέλει να προχωρήσει κάποιος άλλος έλεγχος και να το ξαναδεί μετά, ή θα σας δείξω παρακάτω σε ποια περίπτωση εμφανίζεται αυτόματα στο σύστημα. Λοιπόν, ας πούμε τώρα ότι εδώ πέρα διαπίστωσε ο υπάλληλος ότι κάτι θέλει να γίνει, απαιτείται μεταβολή και θέλει να το γυρίσει στον μηχανικό. Λοιπόν, με δεξί κλικ κάνει επιστροφή για επανυποβολή από το μηχανικό. Μπορεί να γράψει σχόλια. Okay. Και αμέσως έγινε σε μεταβολή. Άλλαξε η κατάσταση της αίτησης. Τώρα, αν πατήσει η πολεοδομία
δίπλα δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Μόνο προβολή λεπτομεριών και εκτύπωση έτσι. Και ανέβασμα εγγράφων που γιατί μπορεί να έχει προκύψει κάτι στο ενδιάμεσο. Αλλά δεν μπορεί να κάνει έλεγχο σε αυτή τη φάση. Αν μπείτε σαν μηχανικός, αντίστοιχα, από εκεί που ήταν σε έλεγχο, βλέπετε ότι είναι σε μεταβολή. Και είναι πάλι στα χέρια σας για να κάνετε ό,τι διόρθωση θέλετε, να ανεβάσετε αρχεία. Λοιπόν, αν πάμε τώρα στο ανέβασμα εγγράφων, θα δείτε ότι εδώ βλέπετε από τα αρχεία που έχετε βάλει ποια έχουν αποτέλεσμα. Αν κάποιο αρχείο ακυρώσετε από αυτά που έχει πάρει δεκτό ο έλεγχος, αμέσως γυρίζει σε πανέλεγχο η αίτηση. Λοιπόν, ξαναστέλνω την αίτηση στην ειδό μου, γιατί δεν έχει νόημα να κάνουμε διαφορές. Με σχόλια. Θα σας δείξω τώρα πού φαίνονται τα σχόλια αυτά. Όλα τα σχόλια βρίσκονται στην προβολή λεπτομεριών. Υπάρχει μια καρτέλα που λέγεται ιστορικό αίτησης και έχει όλες τις ενέργειες. Όσοι έχετε δουλέψει στους ελεγκτές, υπάρχει αντίστοιχη λογική. Εδώ πέρα υπάρχουν όλα τα σχόλια, στα παράθυρα κατά την υποβολή που μου συμπληρώνονται. Λοιπόν, να πάμε στην πολεοδομία, η οποία ξαναβλέπει σε έλεγχο την αίτηση και προχωράει πάλι στον έλεγχο των στοιχείων. Ας πούμε, θα τα βάλει όλα δεκτό. Αν δεν είναι όλοι οι έλεγχοι δεκτοί, δεν αφήνει το σύστημα να εκδοθεί η πράξη. Τώρα που έγιναν όλοι δεκτοί, μπορεί να πατήσει με δεξί κλικ έκδοση πράξης ο υπάλληλος της ΕΔΟΜ. Στην περίπτωση αυτή, και όταν εσείς βγάζετε μια πράξη, μια μικρή κλίμακα, έχει πλέον να υπάρχει ένα κουμπί προεπισκόπηση της υποέκδοση πράξη. Μπορεί κανείς δηλαδή να ανοίξει το στέλεχος πριν εκδοθεί η πράξη και να δει τα στοιχεία του, να δει πως του λείπει κάτι. Γιατί μπορεί να διαπιστώσει, ας πούμε, ότι λείπουν κάποιοι μηχανικοί. Δεν έχει καταχωρήσει κάποιες εγκρίσεις. Λοιπόν. Και πατάει έκδοση πράξης, αφού είναι όλα εντάξει. Τώρα αυτή είναι προέγκριση. Το σύστημα αυτόματα δίνει χρόνο ισχύως 1 χρόνο. Και η πράξη είναι σε εκδόθηκε. Αν πάμε στην καρτέλα του μηχανικού, με αναζήτηση, για να μας φέρετε και δύο δεδομένα, βλέπετε ταυτόχρονα ότι έχει εκδοθεί. Τι έχετε λοιπόν εσείς? Εσείς πηγαίνοντας στην καρτέλα αρχεία, Μόνο δεν είχαμε και ένα μπάκι της καλύτερας έκδοσης. Επειδή είχαμε Έχει μείνει το βίντεο. Κατά την καταχώρηση. Πήγαινα να πάμε σε μια άλλη. Πήγαινα στην πλευρά της πολεοδομίας. Όχι πειράζει, θα πάμε σε μια άλλη. Πήγα για στο Δεν δωμένο. υπάρχει φίλτρο. Να το Έχει το context το άλλο. Λοιπόν, τώρα κάποιο bug έχει και ο μηχανικός δεν βλέπει όλη τη λίστα. Άμα πάμε στην πολεοδομία, βλέπουμε ότι το στέλεχος
το ίδιο θα έβλεπε και ο μηχανικός, έχει δημιουργηθεί σαν ένα αρχείο μέσα στην καρτέλα αρχεία. Αυτό ακριβώς που έχει γίνει προεπισκόπηση πριν. Το ίδιο, μόνο που έχει επάνω τον άξονα αριθμό, ημερομηνία έκδοσης και ημερομηνία λήξης και έχει και μια σφραγίδα εγκυρότητας. Κάθε αρχείο που δημιουργείται έχει ένα μοναδικό ηλεκτρονικό κωδικό, ο οποίος όποιος έχει αυτόν τον κωδικό μπορεί να κατεβάσει από το δημόσιο site του αρχείου και να επιβεβαιώσει την εγκυρότητά του. Επίσης, το ίδιο συμβαίνει και στα αρχεία. Ας ανοίξουμε το τοπογραφικό. Κάθε φορά που υποβάλλεται η αίτηση από το μηχανικό στην πολεοδομία, δημιουργείται ένα στιγμιότυπο προσωρινής αναφοράς. Είναι ουσιαστικά ένα αντίγραφο όλων των στοιχείων της αίτησης. Εκείνη τη στιγμή αυτό είναι πολύ χρήσιμο όταν έχει μπρος πίσω να ξέρετε ακριβώς τι είχατε καταθέσει εκείνη τη στιγμή σαν στοιχεία αίτησης. Επίσης, εδώ πέρα τώρα μέχρι να μας ανοίξει το αρχείο αυτό το τοπογραφικό που είναι μεγάλο, βλέπετε ότι όλα τα αρχεία έχουν ένα check στο radio. Αν είναι κάποιο αρχείο άκυρο, δεν έχει check, είναι ακυρωμένο, έτσι. Και μόνο τα έγκυρα αρχεία παίρνουν κλειδί και αυτά που δεν σχετίζονται με τα προσωπικά δεδομένα και μπορούν να αναπαραχθούν. Δηλαδή, οι τίτλοι ιδιοκτησίας, ας πούμε, δεν αναπαράγονται. Αναπαράγονται όμως τα σχέδια, αναπαράγονται οι τεχνικές εκθέσεις, τα στελέχη. Λοιπόν, να κατεβάσω το άλλο. Κόπηκε το ίντερνετ. Ξεμείναμε από τα δεδομένα. Είναι τα κινητά τα ατομικά μας. Λοιπόν, τώρα ανοίξαμε ένα σχέδιο εγκεκριμένο. Θα δείτε ότι και τα σχέδια έχουν αυτή τη σφραγίδα γνησιότητας. Γι' αυτό έχει σημασία να είναι στο σωστό χαρτί το σχέδιο και αυτή να βγαίνει στο σχέδιο, όχι πολύ μακριά. Και έχει και το υδατογράφημα του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Λοιπόν, θα δείτε τώρα, όταν τελειώσει και εκδοθεί η πράξη, έχει σημασία να δώσει κανείς και την εκτύπωση αίτησης. Για ποιο λόγο? Στην εκτύπωση αίτησης θα δείτε, εκτός από όλα τα στοιχεία που είναι σαν το σεντόνικα, όπως έχει και τους ελέγχους και τα σχόλια, έχει και μία λίστα με όλα τα αρχεία που έχουν ανέβει, με τον τίτλο τους και το ηλεκτρονικό κλειδί. Οπότε, έχοντας ο ιδιοκτήτης στα χέρια του την εκτύπωση αίτησης, μπορεί ανά πάσα στιγμή να κατεβάζει αρχεία. Δεν θα σας, δηλαδή, και θα τα αναπαράγει από μόνος του. Δεν χρειάζεται να υπάρχει πολεοδομία, ούτε να απευθυνθεί σε εσάς. Το ίδιο συμβαίνει και σε οποιονδήποτε και για κάποιο λόγο, δημόσια αρχή ή συνάδελφο, πρέπει να δώσουμε κάποιο αρχείο. Δίνουμε αντίγραφο αυτής της γραμμής από την αίτηση. Λοιπόν, ας πάμε τώρα σαν μηχανικός να δούμε πώς θα κάνουμε έτοιμα να κάνουμε συσχετιζόμενη πράξη πρώτα. Είναι μια συσχετιζόμενη πράξη. Δηλαδή, εσείς έχετε εκδώσει τώρα την προέγκριση
εκδώσαμε την προέγκριση και θέλουμε να προχωρήσουμε στην άδεια. Η διαδικασία είναι η εξής. Πατάμε το σταυρουδάκι πάλι και πατάμε στη δεξιά στήλη που λέει εισαγωγή πράξης μέσω προγενέστερης ηλεκτρονικής. Βάζουμε τον αριθμό πράξης, εδώ βάζουμε τον αριθμό της αίτησης ή τον αριθμό της πράξης, ό,τι θέλουμε, και κάνουμε αναζήτηση. Αμέσως μας δείχνει τα στοιχεία και μας δείχνει ποιες επόμενες πράξεις μπορούμε να κάνουμε μετά από αυτή. Και επειδή είχαμε μια προέγκριση, η επόμενη πράξη μπορεί να είναι αναθεώρηση της προέγκρισης, αν διαπιστώσουμε κάτι που θέλουμε να αλλάξουμε, ή οικοδομική άδεια κατηγορίας 1, 2 ή 3 με προέγκριση. Πατάμε το πράσινο σταυρουδάκι και τραβάμε, ουσιαστικά δημιουργούμε την επόμενη αίτηση. Με τον τρόπο που ξεκινήσαμε και την άλλη, κουβαλάει όλα τα στοιχεία της αίτησης επάνω η επόμενη, αλλά όχι τα αρχεία. Δηλαδή βλέπετε εδώ ότι έχει πάρει ό,τι είχαμε γράψει, το γεωγραφικό εντοπισμό, την ομάδα έργου, όποιον είχαμε καταχωρήσει και τις εργασίες του, τα στοιχεία ιδιοκτητών, ό,τι στοιχεία αίτηση υπάρχουν. Τα κουβαλάει, απλά πρέπει στους ελέγχους επιμέρους περιπτώσεις να ξαναβάλουμε, να βάλουμε αρχεία μάλλον που δεν είχαμε βάλει πριν. Στην προκειμένη περίπτωση δεν θα ζητήσει τοπογραφικό και διάγραμμα κάνει, θα ζητήσει όλες τις υπόλοιπες μελέτες. Και με τον ίδιο τρόπο προχωράει η διαδικασία και εκδίδεται η άδεια. Αυτό που έχει τώρα ενδιαφέρον να δούμε είναι πώς έχει αυτό διασυνδεθεί με τους ελεγκτές δόμησης. Λοιπόν, πάντα όταν κάνουμε ένα αίτημα για ελεγκτή δόμησης μέσα από το e-άδειες και υπάρχει μια αλληλουχία ηλεκτρονικών πράξεων, πηγαίνουμε πάντα στην τελευταία ηλεκτρονική πράξη. Δηλαδή, αν έχουμε κάνει μια άδεια κατεδάφισης και μετά μια ενημέρωσή της, θα πάμε στην ενημέρωση της άδειας κατεδάφισης. Πατάμε λοιπόν εδώ το κουμπί υποβολή νέας αίτησης και ελεγκτή δόμηση, αφού έχουμε επιλέξει την άδεια που θέλουμε, και μας ανοίγει μια καρτέλα η οποία έχει τα στοιχεία της αίτησης και διαλέγουμε κατηγορία έργου όπως θα διαλέγαμε στο σύστημα των ελεγκτών. Θα βάλουμε ημερομηνία ολοκλήρωση σταδίου που είναι πάντα 10 μέρες από την ημερομηνία υποβολής της αίτησης, το ελάχιστο. Αυτόματα εμφανίζει η συνολική επιφάνεια δίας, αυτά που έχουμε βάλει στους νέους χώρους και στα προσνομιμοποίηση όταν βγάλαμε την άδεια. Και αν ο έλεγχος αφήσει και οι υπεύθυνους και οι υπόγεια, όλους τους χώρους που μετράνε στα τετραγωνικά για τον έλεγχο δόμησης, και αν είναι ολικός έλεγχος και όχι τμηματικός, η επιφάνεια αυτή ταυτίζεται με την επιφάνεια που προσέλεγχο. Μπορεί ο μηχανικός να συμπληρώσει και σχόλια και μετά πατάει υποβολή νέας αίτησης. Από τη στιγμή που θα πατήσει, η αίτηση έχει υποβληθεί. Δεν υπάρχει δυνατότητα αποθήκευσης αυτής της αίτησης, ακριβώς επειδή μας παίρνει όλα τα αρχεία αυτόματα, δεν έχει τα στοιχεία αυτόματα. Αν δεν θέλει κάποιος να την υποβάλει, πατάει το πράσινο βελάκι και γυρίζει πίσω. Αλλιώς υποβάλλεται η αίτηση και αυτόματα θα δείτε εμφανίζεται στο σύστημα των ελεγκτών πλέον. Αν πάμε σε μία άλλη πράξη που έχει... Λοιπόν... Αν πάμε σε μία άλλη πράξη που έχει μία επόμενη πράξη και πατήσουμε υποβολή νέας αίτησης, θα δείτε θα βγάλει ένα μήνυμα και θα πει ότι έχει συσχετισμένες μεταγενέστερες πράξεις. Αυτό σημαίνει ότι αυτή η πράξη δεν είναι η τελευταία της αλυσίδας, άρα θα πρέπει ή να πάμε στην επόμενη πράξη αν έχει εκδοθεί, ή αν η επόμενη δεν έχει εκδοθεί, αλλά είναι σε προσωρινή αποθήκευση, απλά την είχαμε στήσει, θα πρέπει να την ακυρώσουμε για να μπορέσουμε ή να την εκδώσουμε. Πρέπει να κλείσει η διαδικασία, δηλαδή δεν μπορεί να υπάρχουν σε εκκρεμότητες πράξεις και να κάνουμε έτοιμα για ελεγκτή δόμησης. Εν ολίγης, όπως είδατε, η πράξη η μία με την άλλη, δηλαδή η προέγκριση, η άδεια, η αναθεώρηση, η ενημέρωση είναι πράξεις οι οποίες πρέπει να συνδεθούν μία με την άλλη. Το ζητάει ο νόμος από την Υπουργική Αγώνα, το λέει αυτό. Πρέπει να είναι μια ενάρρυθμη αλυσίδα γεγονότων μια οικοδομική άδεια. Πάντα ελεγκτή δόμηση καλούμε στην τελευταία. Αλλά πρέπει η τελευταία να είναι κλεισμένη. Δεν μπορούμε να έχουμε ανοιχτό το φάκελο, να έχουμε υποβάλει κάτι και να καλούμε ελεγκτή δόμηση, γιατί θα ελέγξει αυτό. Θα δείτε μετά ότι ο ελεγκτή δόμηση αποκτά πρόσβαση στο φάκελο. Δηλαδή, όταν θα αποδεχτεί ο ελεγκτή δόμηση, θα βλέπει τι μελέτες, δεν βλέπει συμβόλαια, δεν βλέπει πράγματα που τον αφορούν βέβαια, έτσι. Θα βλέπει αυτά η ΔΟΜ, θα βλέπει και η ΕΤΕΔ, που είναι υπηρεσίες δημόσιες. Ο ελεγκτής δόμησης βλέπει μόνο τις μελέτες που οφείλει να ελέγξει.
Τις βλέπει αυτές. Ποιες θα δει όμως, αυτές που είναι σε προσωρινή. Άρα λοιπόν πρέπει να ξέρουμε ότι έχουμε ένα checkpoint που ακριβώς θα γίνει ο έλεγχος. Να ρωτήσω κάτι. Μετά στο τέλος. Είναι άμεσο γι' αυτό. Κρατήστε το καλό. Επίσης, αν υπάρχει κάποιος άλλος έλεγχος σε εκκρεμότητα, δεν μπορεί να υποβληθεί δεύτερο αίτημα. Δηλαδή, εμείς πριν βάλαμε σε μία πράξη εδώ στην ενημέρωση, βάλαμε ένα αίτημα. Αν πάμε μετά να βάλουμε άλλο, θα μας βγάλει ότι έχει ανοιχτεί έτσι η ανοιχτή δόμηση με έλεγχο σε όλο το κτίριο. Δεν μπορεί να βάλει κι άλλο. Δεν μπορεί να έχουμε ταυτόχρονα δύο αιτήματα για ανοιχτή δόμηση να τρέχουν, παρά μόνο αν είναι τμηματικός έλεγχος. Για αυτές τις κατασκευές που κάνουν και παράλληλους ελέγχους σχεδόν ταυτόχρονα. Πάμε τώρα στο σύστημα των ελεγκτών δόμησης, σαν μηχανικός να δούμε τι κάναμε. Λοιπόν, η τελευταία που δημιουργήσαμε είναι η 4060, πήγε αυτόματα σε έλεγχο εγκυρότητας από ειδών. Σαν να την είχαμε δημιουργήσει στο σύστημα των ελεγκτών και να την είχαμε στείλει. Αλλά από την άλλη κατευθείαν έφυγε έτοιμα για ανοιχτή δόμηση. Μπορεί να ξαναγράψω τα στοιχεία. Όλη η εικόνα είναι ίδια. Το μόνο που αλλάζει είναι ότι έχει προσθεθεί εδώ στα στοιχεία πράξης, έχουν προσθεθεί τα στοιχεία της ηλεκτρονικής πράξης και βλέπετε ποιος έβγαλε, ποιος είναι ο διαχειριστής της πράξης και ποιος είναι ο υπεύθυνος μηχανικός που καταχώρησε το αίτημα. Στην προκειμένη περίπτωση είναι το ίδιο πρόσωπο. Αλλά θα μπορούσε ο υπεύθυνος μηχανικός να είναι ο επιβλέπων και ο διαχειριστής της αίτησης να είναι αυτός που ήταν ο διαχειριστής, που μπορεί να μην έχει κάποια επίληψη στο όνομά του. Λοιπόν, ταυτόχρονα, αν πάμε στο σύστημα των αδειών, στην ίδια αίτηση, πώς παρακολουθούμε τη διαδικασία, με προβολή λεπτομεριών, υπάρχει καρτέλα, προσθέθηκε, έλεγχη ελεγκτών δόμησης. Και υπάρχει αυτή η καρτέλα εδώ, που δείχνει τα βασικά στοιχεία της αίτησης και δείχνει και την κατάσταση. Δηλαδή, μπορεί κάποιος, ενώ βρίσκεται στο σύστημα οι άδειες, να πατήσει και να δει προχώρησε το διαδικασία και δεν χρειάζεται να μπείτε στους ελεγκτές δόμησης. Οι ελεγκτές θα εμφανιστούν στην αίτηση μόνο όταν έχουν αποδεχτεί στο οι άδειες. Ενώ στο σύστημα των ελεγκτών παρακολουθείτε σε κάθε στάδιο. Λοιπόν, αν μπούμε τώρα σαν ειδών, να δείτε τι βλέπουν οι πολεοδομίες στο σύστημα των ελεγκτών. Και βλέπουμε ακριβώς την ίδια αίτηση σε έλεγχο εγκυρότητας από εδώ. Βλέπει και η πολεοδομία, μπορεί πλέον να δει την πράξη, φαίνεται, και βλέπει και όλα τα αρχεία της αδείας. Το ίδιο και το ΤΕΔΚ. Πλήρη πρόσβαση στα αρχεία. Αν λοιπόν βλέπει από το στέλεχος και από τον αριθμό καταλάβει ότι μιλάμε για μια ηλεκτρονική πράξη και δεν δει στοιχεία πράξης, που σημαίνει ότι το αίτημα δεν έχει υποβληθεί από το ΙΑΔΙΕΣ, κανονικά θα πρέπει να το απορρίψει. Δηλαδή, από τη στιγμή που υπάρχει ηλεκτρονικό αποτύπωμα μιας αδείας, το αίτημα πρέπει να υποβληθεί από το ΙΑΔΙΕΣ και όχι να μπείτε στους ελεγκτές δόμησης και να υποβάλλετε αίτημα. Γιατί τότε δεν θα βλέπουν ούτε οι ελεγκτές τα αρχεία. Αυτό υπάρχει δυνατότητα αυτή για όλες τις παλιές άδειες που δεν έχουν ηλεκτρονικό αποτύπωμα. Λοιπόν, πάμε πάλι σαν μηχανικός να δούμε το εξής. Από τη στιγμή που τη διαδικασία φαντάζομαι ότι την ξέρετε με τους ελεγκτές δόμησης. Ποια είναι? Που ελέγχει, πρώτα εγκρίνει η πολεοδομία, μετά εγκρίνει το αρμόδιο ΤΕΔΚ και αμέσως μετά γίνεται κλήρωση. Πηγαίνει σε αναμονή για κλήρωση η αίτηση και όταν κληρωθεί, αναμένουμε να αποδεχτούν οι ελεγκτές. Βλέπουμε τα ονόματά τους εδώ και περιμένουν να αποδεχτούν. Και από τη στιγμή που αποδέχεται ο ελεγκτής δόμησης και πάει σε αναμονή απόφαση, δηλαδή πρέπει να κάνει την αυτοψία του, σε εκείνη τη φάση εμφανίζεται πλέον τόσο στο μηχανικό όσο και στον ελεγκτή. Μισό λεπτό, να μοιράσω όλα. Εμφανίζονται τα στοιχεία
Ποια είναι η παραμονή υπόθεση? Εμφανίζονται, τέλος πάντων, εδώ θα δείτε ότι θα εμφανίζονται όλα τα αρχεία. Δηλαδή, ο ελεγκτής έχει πρόσβαση στα αρχεία για να ελέγχει. Δεν χρειάζεται να το δώσετε χέρι με χέρι. Αυτό όταν λέμε πρόσβαση σημαίνει ότι μπορεί να πατήσει, ας πούμε, εδώ, στο αρχείο πάνω και αμέσως, τώρα είναι ένα κενό αρχείο γιατί είμαστε σωστές, του εμφανίζεται το σχέδιο, όποιο είναι. Και όχι μόνο της τελευταίας πράξης, αλλά και όλων των προγενέστερων ηλεκτρονικών πράξεων τα αρχεία φαίνονται. Ώστε να είναι μια αναθεώρηση, η οποία έχει μόνο μια αναθεώρηση για αλλαγή ή ταμή, να φαίνονται και όλα τα προηγούμενα σχέδια, όλες τις πράξεις που έχουν μέσα τα αρχιτεκτονικά και όλες τις μελέτες που θέλει, για να κάνει τον έλεγχο. Από εκεί και πέρα η διαδικασία προχωράει κανονικά. Μπορείτε να παρακολουθείτε μέσα από αυτό τον έλεγχο και από τη στιγμή που έχει ολοκληρωθεί ο έλεγχος, έχετε εικόνα μέσα από το e-άδειες και του πορίσματος. Και όταν έχει ολοκληρωθεί ένας έλεγχος, μπορεί μετά να γίνει και επόμενος, αν χρειαστεί. Ευχαριστούμε. Μπορεί κάτι να έχουμε ξεχάσει, θα μας το θυμίσετε εσείς αν κάτι ξεχάσαμε να παρουσιάσουμε. Εν ολίγης, τι έχει αλλάξει. Βελτιώθηκε κατά πολύ η αναζήτηση. Έχετε τη δυνατότητα να ανεβάσετε πολλαπλά αρχεία, μέχρι 8. Θα μου πείτε γιατί όχι περισσότερα. Πέρσι λοιπόν που είχαμε ξαναβρεθεί, είχαμε πει ότι πάμε να κάνουμε ένα πράγμα καινούριο. Θέλουμε να δουλεύει, να μην έχει αδιέξοδα και να έχει διαφάνεια. Και τα τρία νομίζω ότι υπάρχουν. Δηλαδή και δούλεψε την πρώτη στιγμή και αδιέξοδα δεν είχε. Δηλαδή όλες οι περιπτώσεις του νόμου κάπως μεταφραστήκαν και έχει μια διαφάνεια, αποτυπώνει όλη την ροή εργασίας. Το ότι δούλεψε, μην το θεωρείτε δεδομένο. Έχετε δει εφαρμογές που έχουν σοβαρά προβλήματα. Και είναι μια εφαρμογή ανοιχτή. Όταν λέμε ανοιχτή, μπορεί ο πολίτης να βλέπει την άδεια του διπλανού του, μπορεί να. Εσείς είστε 25.000 μηχανικοί έχω πει μέχρι τώρα. Έχουμε 1.300 συναδέλφους ειδών, οι οποίοι είναι online όλη την ημέρα. Είναι βασικό της εργαλείο πια το σύστημα αυτό. Άρα πρέπει να σεβόμαστε τους πόρους που χρησιμοποιούμε. Γι' αυτό υπάρχει τόσο περιορισμός. Σιγά σιγά θα έρθει άκουσα και το ZIP αρχείο, θα έρθουν και άλλα πράγματα. Το ZIP αρχείο για να ανέβει δεν μπορεί κανένα να εξασφαλίσει αν το κάνετε σωστά ή λάθος. Μιλάμε για 25.000 μηχανικούς. Αν λοιπόν βάλετε κάτι το οποίο δεν είναι σωστό και είναι ένα τεράστιο πράγμα, ο σερβερ δεν αφήνει άλλους να δουλέψουν. Άρα πρέπει να φτιάξουμε ένα σύστημα σύγχρονο να το κάνει αυτό. Δηλαδή να το ανεβάσετε κάπου και να ανέβει κάποια ώρα που θα μπορεί ο σερβερ να το κάνει. Το δουλεύουμε και αυτό, θα γίνει και αυτό, αλλά αυτό που μπορούσαμε άμεσα να κάνουμε είναι αντί να κάνετε τσούκου ένα-ένα, θα τα κάνετε οκτάδες. Και αυτό είναι μια μεγάλη βελτίωση. Μπορείτε πια να διαγράψετε αρχεία όσο είσαστε σε προσωρινή αποθήκευση. Σε προσωρινή αποθήκευση είναι μια ιδιωτική υπόθεση. Άρα, γιατί να κατάλαβα αντίγραφα των αρχείων και να σας μπερδεύουν, μπορείτε να διαγράψετε. Προφανώς, αν υποβληθεί κάτι, δεν μπορεί να διαγραφεί, γιατί έχουμε πάει σε μια δημόσια υπηρεσία. Δεν το πάρουμε το φάκελο που πήγαμε, έτσι. Άρα, τέτοιες βελτιώσεις γίνανε. Ενοποιήσαμε τους ελεγκτές δόμησης. Έτσι ώστε ο ελεγκτής δόμησης να μην χρειάζεται πια να τυπώσετε μια σειρά ή οτιδήποτε άλλο, να μπορεί να βλέπει εκ των προτέρων, να έχει πρόσβαση στο φάκελο πριν. Και να μην ξαναγράφετε τα στοιχεία της αίτησης ξανά τσούκου, αλλά αυτόματα από τις άδειες που είναι διεύθυνση, που είναι ιδιοκτήτης, όλα αυτά να πάνε απέναντι. Το σύστημα μόνο το καταλαβαίνει από το πόσα τετραγωνικά βάλατε, αν είναι πλήρης έλεγχος ή είναι μερικός έλεγχος, άρα ελέγχει αν μπορεί να κάνετε δεύτερο αίτημα, γιατί μπορεί να είναι μερικός, αλλά ένα μεγάλο έργο που να γίνεται δηματικός έλεγχος. Εκεί σας επιτρέπει να βάλετε και δεύτερο, με ανοιχτό το προηγούμενο. Έχουμε κάνει αρκετά πράγματα και συνεχίζουμε να δουλεύουμε πάνω σε αυτό.